Πρόσφατα μιλούσαμε με τον πρόεδρο των εργαζομένων, του Συλλόγου Εργαζομένων, τον κύριο Κοκκινάκη, γιατί υπήρχαν πολλά παράπονα, πολλές διαμαρτυρίες για αυτή την υποστελέχωση που λέτε. Και μας έλεγε ο κύριος Κοκκινάκης ότι, ξέρετε, είμαστε δύο μέσα μια έξω. Δηλαδή υπάρχει εγκύκλιος που λέει εξαιτίας του κορονοϊού. Θα κάνετε αυτή τη δουλειά μία μέρα, θα κάνετε με δύο μέρες θα είσαστε στο σπίτι σας. Θέλουν να προλάβουν διάφορα πράγματα. Θέλουμε αυτοί οι πολύ λίγοι να φέρουμε σε πέρας κοντά 300 ραντεβού στην καθημερινότητά μας. Δεν είναι δυνατόν αυτό, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος εκνευρισμός κλπ. Αλλά ναι, εκνευρίζομαι εγώ που δεν ταλαιπωρούμε. Εκνευρίζεσαι και εσύ που σου ζητάω να αν θέλεις να με εξυπηρετήσεις και δεν τα καταφέρνεις. Αλλά κάπου πρέπει να βρεθεί η φόρμουλα και μεταξύ μας, αν μη τι άλλο, να μην έχουμε αυτές τις συμπεριφορές, κύριε Λογιάδη. Η φόρμουλα πρέπει να βρεθεί εκ των πραγμάτων από την κεντρική εξουσία να στελεχώσει, να εκπαιδεύσει και να πληρώνει σωστά τον κόσμο αυτό. Πώς αλλιώς. Δηλαδή, ωραία, άμα φτάσει ο άνθρωπος στα όρια του και ο εργαζόμενος, αλλά και ο επισκέπτης εκεί πέρα, ο άρρωστος, πώς θα το διαχειριστείς σε αυτή την περίπτωση. Θα τα ξαναπούμε λοιπόν για αυτό το θέμα. Από πλευρά αντοχών, πρώτα απ' όλα το σώμα σου, όταν δεν έχεις εκπαίδευση να διαχειρίζεις τέτοιες απότομες καταστάσεις κρίσεων, όταν πραγματικά είσαι μέσα στον κορονοϊό και δεν έχεις τα απαραίτητα μέσα να τον αντιμετωπίσεις, δεν ξέρεις τι θα συμβεί αύριο. Όλα αυτά τα πράγματα δημιουργούν ένα εκρηκτικό κλίμα. Αυτό ακριβώς πρέπει να, κατά τη γνώμη μας, το μέρα 25, αυτό λέμε δημόσια υγεία, δημόσια παιδεία. Να φανταστώ ότι αυτά ήταν μέσα στις θεματικές που αναπτύξατε και σε αυτό το συνέδριό σας, πρώτο 20... διαβουλευτικό συνέδριο του ΜΕΡΑ25. Ακριβώς, 22 θεματικές. Έχουμε εδώ πέρα τυπώσει 170 σελίδες α4 τα προγράμματα αυτά όλα. Αυτό το διαβουλευτικό ουσιαστικά συνέδριο ξεκίνησε τον Γενάρη φέτος, προσυνεδριακός διάλογος από την Γενική Επιτροπή που είμαι και μέλος της, μέχρι τις 16 του Μάη, που τελικά τα τελικά κείμενα κατατέθηκαν προς διαβούλευση. Πάνω από 100 σύνεδροι μίλησαν και κατέθεσαν τις απόψεις τους. Έγιναν ηλεκτρονικές ψηφοφορίες άμεσες. Θέματα ανάπτυξης, θέματα υγείας, θέματα αθλητισμού, δημόσιας διοίκησης, άμυνας, κοινωνικής ασφάλισης, ισότητας φύλων, ναυτιλίας, άμυνας, ευρωπαϊκή πολιτική. Όλα αυτά τα θέματα ανεπτύχθηκαν 3 μέρες στο συνέδριο, το πρώτο διαβουλευτικό συνέδριο. Διότι επίσης, να μην ξεχνάμε ότι το ΜΕΡΑ25 είναι ο ελληνικός βραχίωνας του DM25, που είναι το πανευρωπαϊκό μας κίνημα. Όλες αυτές οι αποφάσεις, τα συμπεράσματα του πρώτου συνεδρίου του διαβουλευτικού θα μεταφραστούν τώρα και θα κοινοποιηθούν σε όλες τα πανευρωπαϊκά, στο κίνημά μας το πανευρωπαϊκό, το DM25, ούτως ώστε να λάβουν και αυτή τη γνώση πανευρωπαϊκά, διότι η Ελλάδα είναι μέρος της Ευρώπης, διότι πρέπει να δούμε τη λύση αυτή πανευρωπαϊκά και όχι μόνο στην Ελλάδα. Όπως επίσης και περαιτέρω, είμαστε και σε επίπεδο παγκόσμιο ενεργείο ως ΜΕΡΑ25 με το Progressive International, με τη Διεθνή Προοδευτική, που την έχουμε συνειδρύσει. Έχει συνειδρύσει ο Γιάννης Βαρουφάκης με τον Νόμ Τσόμσκι, τον Μπέρνι Σάντρες, τον Ναόμι Κλάιν, πάρα πολύ μεγάλες προσωπικότητες διεθνούς. Το οποίο ουσιαστικά λέμε για τον πράσινο πλανήτη. Να σας πω, 22 τομείς. Ήδη μια αναφορά κάναμε στον τομέα της υγείας και της παιδείας, έτσι, αυτή την μικρή αναφορά. Οι προτεραιότητες ποιες είναι, με δύο κουβέντες, γιατί και μετά που θα βγουν νομίζω τα συμπεράσματα, ότι μπορεί κάποιος να το δει και λίγο πιο αναλυτικά, αλλά με βάση αυτό το οποίο δήλωσε και ο κύριος Βαρουφάκης, κλείνοντας τις εργασίες του πρώτου αυτού διαβουλευτικού συνεδρίου, εμείς θα συνεχίσουμε να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Το μνημονιακό κατεστημένο πάλι για κούγκι θα λέει για μας, αλλά εμείς θα απαντάμε ήρεμα με τις τεχνοκρατικά άρτιες προτάσεις μας, με τον ευρωπαϊσμό μας, και γνωρίζοντας ότι όσο περισσότερο μας λιδωρούν, τόσο καλύτερα κάνουμε την δουλειά μας, όπως σε κάποιο σημείο της ομιλίας του ανέφερε. Βεβαίως, και εκεί το μάθησα και να κάνουμε και ένα άλμα, ένα μεγάλο άλμα. Προσέξτε, να σου πω απλά μερικά πράγματα που έγιναν πρόσφατα. Στη Γερμανία πρώτα απ' όλα, ότι πολύ πρόσφατα το ανώτατο ομοσπονδιακό συνταγματικό δικαστήριο στην Καλδροσρούη έβγαλε απόφαση που καταδικάζει ουσιαστικά τις ενέργειες τότε του 2015 του Σόιμπλε και της γερμανικής κυβέρνησης για τις ενέργειες που έγιναν την Ελλάδα, για τις διαπραγματεύσεις που έγιναν τότε με την Ελλάδα την εποχή εκείνη. Είπε ουσιαστικά ότι ο Σόιμπλε έπρεπε να είχε, και η καγκελάριο έπρεπε να είχαν ενημερώσει βάσει του άρθρου 43 του Συντάγματος Γερμανικού, την Γερμανική Βουλή, πράγμα που δεν το κάνανε, είναι έτσι παράνομη.
Τι λοιπόν θέλουμε να πούμε τώρα με το μνημονιακό κατεστημένο. Όταν λοιπόν, βλέπετε, χθες γιορτάζαμε στην Κρήτη την Επανάσταση του 21, την Ελληνική Επανάσταση. Η Ελλάδα γράφει ιστορία μόνο όταν λέει όχι. Άρα λοιπόν θα πρέπει να σηκώσουμε το αναστημά μας, να πούμε παιδιά δεν πάει άλλο με όλα αυτά τα πράγματα, μα είτε με τα εξωτερικά θέματα, είτε με την οικονομική πολιτική της Ευρώπης και στην Ελλάδα εδώ πέρα. Το να ανακτήσουμε πραγματικά την εθνική μας κυριαρχία και αξιοπρέπεια πάλι και να προχωρήσουμε. Το μνημονιακό βέβαια κατεστημένο θα σε λιδωρεί συνέχεια. Τι θα σου λέει, ότι ξέρεις τι, γιατί λέτε, γιατί είστε κόντρα στα ανεμογέννητριες. Δεν είμαστε κόντρα στα ανεμογέννητριες, παραδείγματος χάρη στο χώρο το περιβάλλον, είμαστε κόντρα στα ανεμογέννητριες στο χερσαίο έδαφος και τόσα άλλα θέματα. Δεν είμαστε, όπως είστε προγνώσει, όπως αναφέρατε και πολύ σωστά, δημόσια υγεία. Πάρα πολύ. Η επιλώνα της κοινωνίας ολόκληρης, δημόσια παιδεία. Όλα αυτά τα θέματα πρέπει να αναδειχθούν περαιτέρω. Το μνημονιακό τόξο θα μας λιδωρεί, αλλά εμείς θα προχωράμε κάνοντας αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά μέσα από τις εργασίες. Ακριβώς, νομίζω ότι ανατομείς 22 τομείς. Ναι, 22 τομείς. Έτσι ακριβώς. Ήταν πρωτόγνωρο αυτό, ξέρετε, πρωτόγνωρο, διότι αυτό ήταν. Νομίζω ότι θα έχουμε τη δυνατότητα, κύριε Λογιάδη, κάθε φορά που κάτι θα μας προκύπτει και μέσα από αυτά τα συμπεράσματα και μέσα από τη δική σας την πολιτική σε αυτούς τους 22 τομείς και να τα αναλύουμε κομμάτι-κομμάτι και να ενημερωνόμαστε έτσι ακριβώς. Και να τα βλέπουμε κομμάτι. Να πάμε ένα παράδειγμα. Την διατροφική αυτάρκεια σε ποιοτικά προϊόντα που παράγονται προστατεύοντας τα εδάφη μας. Παραδείγματος χάρη, την αγροτική ανάπτυξη. Είναι ο πρώτος τομέας. Ήπια αλληλεία. Τον συστημικό περιορισμό φυτοφαρμάκων. Εδώ ακόμη χρησιμοποιούμε Roundup. Παραδείγματος χάρη, ενώ έχει απαγορευτεί παγκοσμίως. Η Ευρώπη χρησιμοποιεί ακόμη το Roundup μέχρι το 23. Από τη Βρυξέλλε. Δηλαδή, τέτοια πράγματα τα οποία μολύνουν και το περιβάλλον. Το πρώτο λοιπόν, πάρα πολλά θέματα. 22 τομείς, στη διάθεση σας, κυρία Τουγκεράκη. Όποτε θέλετε, ένα τομέα τον πιάνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας, κύριε Λογιάδη. Καλή δύναμη, υγεία. Ευχαριστώ εγώ. 984.